τηλεφωνικά εδώ στο Focus FM τον καταξιωμένο, τον γνωστό καθηγητή, τον Δ. Γεώργιο Ζουγανέλη. Τώρα το αν είχε απήχηση ή όχι η συνέντευξη είναι περιττό να το πω. Απίστευτη μεγάλη ανταπόκριση των ακροατών και η απέτηση του ακροατηρίου μας ήταν να επαναληφθεί, να καλέσουμε σύντομα ξανά τον κύριο Ζουγανέλη, ο οποίος δεσμεύτηκε στον αέρα, οπότε σήμερα δεν θα μπορούσε να μην είναι κοντά μας. Όχι και πολύ κοντά μας, στην Ιαπωνία βρίσκεται ο κύριος καθηγητής. Κύριε Ζουγανέλη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας, δεν ξέρω, η σύνδεση είναι καλή. Πολύ καλά, σας ακούμε σαν να είστε δίπλα και ας βρισκόσαστε στην Ιαπωνία. Καλό μεσημέρι σε εσάς μάλλον, καλό πρωινό για εμάς. Σας άκουσα αυτά που είπατε και συμφωνώ απόλυτα σχετικά με το... Οπότε μπαίνουμε κατευθείαν, ξεκινάμε, ναι. Ναι, ναι. Είπατε πολύ ωραία, εγώ δεν έχω να πω πολλά πάνω σε αυτά τα θέματα. Θέλουμε. Δηλαδή, ήταν πολύ ωραία. Ναι, ποια είναι. Δηλαδή, από πού να το πιάσουμε, ναι, από πού να το πιάσουμε, να το πιάσουμε με Στόλτεμπεργκ. Να ξεκινήσουμε με ΝΑΤΟ. Πήρα από αυτό που είπατε, συμφωνούμε απόλυτα. Έτσι ακριβώς είναι. Να μην επαναλαμβάνουμε τα ίδια. Mm-hmm. Ας πάμε λίγο σε διαφορετικά θέματα, εγώ νομίζω. Ωραία. Αφού τα είπατε ωραία, συμφωνούμε απόλυτα. Αφού συμφωνούμε. Πάμε ένα βήμα παρακάτω, λοιπόν, κύριε Ζουγανέλη. Λοιπόν, να δούμε. Ναι, πείτε μου, παρακαλώ. Θα σας πω, ναι. Υπήρχε ένα θέμα σχετικά με την, δηλαδή πάρα πολύ καιρό συζητάγανε για τα καλώδια. Για τις έρευνες. Για το αν έγιναν, κύριε καθηγητά, ή όχι έρευνες τελικά, έτσι, γι' αυτό. Να μιλάτε κύριε Ζουγανέλη πλέον, για να με μαθαίνει και ο κόσμος. Ναι, εγώ θα ήθελα πριν όμως, πριν προχωρήσουμε στο θέμα, ναι. Ότι είχαμε ένα πραγματικά αποκαλυπτικό δημοσίευμα δικό σας που άναψε φωτιές στο έγκυρο site στο militaire.gr του Πάρη Καρβουνόπουλου, ναι, στο οποίο παραθέτεται στοιχεία, χάρτες, βίντεο. Με πολύ εύκολο τρόπο όποιος το διαβάσει μπορεί να καταλάβει αν διεξάγονται τελικά έρευνες. Ναι, και είναι και τα έχετε γράψει τόσο απλά, μπορεί ο κάθε άσχετος να καταλάβει δηλαδή αν γίνονται ή όχι. Είναι και χρήσιμο και στους τεχνικούς, δηλαδή σε αυτούς τους ανθρώπους. Κοιτάξτε, πολλές φορές χρησιμοποιείται όργανα και δεν είναι απαραίτητο ότι οι άνθρωποι τα γνωρίζουν. Δηλαδή δεν είναι και εγώ ακόμα, δηλαδή δεν ξέρω 250 ευρώ, δεν σημαίνει ότι κάτι μπορεί να μου έχει ξεφύγει. Έτσι, δηλαδή κάτι βλέπεις για πρώτη φορά. Δεν είναι απαραίτητο το ξέρεις, διότι αν τα ξέραμε θα τα είχαν βγάλει, θα υπήρχε κάποια διαρροή. Εν πάση περιπτώσει. Σημασία έχει η ουσία. Mm-hmm. Και η ουσία είναι η εξής. Ότι θα πάω στον τίτλο. Mm-hmm. Ότι ακόμα και από το Ιόνιο με τα σόναρ, τα υποβρύχια, θα μπορούν να ακούνε και να ξέρουν προς ποια γωνία γίνεται η έρευνα που κάνει το Ρουκ Ρέις. Αυτός είναι ο τίτλος. Mm-hmm. Καταλάβατε. Άρα, με δύο υποβρύχια ή με αλλαγή θέσης του υποβρυχίου, θα μπορούσαν να ξέρουν ακριβώς το σημείο που είναι το υποβρύχιο. Ο ήχος δηλαδή, κύριε καθηγητά, ακούγεται χιλιόμετρα, γιατί μας λέγανε ότι μπορεί να μην ακριβώς. Ακούγεται καλά και όλα αυτά που ακούσαμε και... αρχικά. Θέλετε όχι, να περιμένετε όχι. Ένα λεπτάκι, έχουμε να ακούσουμε δύο δεύτερα μόνο ένα ηχητικό. Από... Παρακαλώ, ναι. Ήθελα να το ζητήσω κιόλας. Ναι, το έχω έτοιμο, για να καταλάβουν μπράβο, και οι ακροατές περί τίνος πρόκειται έτσι. Συγχαρητήρια, πολύ ωραία. Ναι, δεν νομίζω πως περνά απαρατήρητος αυτός ο ήχος. Ναι, είναι ένας ήχος ο οποίος επαναλαμβάνεται κάθε 10 δευτερόλεπτα. Δηλαδή, ναι. Είναι σαν να τραβάς, ας πούμε, πιστολιές στη θάλασσα και ακούς ένα μπαμ. Αυτό το μπαμ μεταδίδεται, το ναι. Ακούν οι φάλαινες. Αν δείτε αυτό το άρθρο που είναι στο, αναρτήσαμε με στο Μιλιτέρ. Ναι, και το προτείνουμε και στους ακροατές να το διαβάσουν. Έχει πραγματικά μεγάλο ενδιαφέρον, ναι, ναι. Αν δείτε λοιπόν αυτό το άρθρο, έχει μέσα, δείχνει ας πούμε ότι μπορείς ας πούμε να είσαι μέσα του Ατλαντικού και να ακούσεις τις έρευνες οι οποίες γίνονται στο Μεξικό. Απίστευτο. Και με triangulation μπορείς να βρεις το ακριβές σημείο που το κάνουν. Εμείς όμως ακούγαμε εδώ και από επίσημα χείλη κύριε Ζουγανέλη ότι είναι τίποτα. Δύσκολο, ότι δεν μπορεί να προχωρήσει. Όχι, δεν είναι ενημερωμένοι. Είναι δυνατόν, ναυτικό, είναι δυνατόν να μην είναι ενημερωμένη, κύριε Ζουγανέλη. Δεν διατηρώ τις επιφυλάξεις μου, δεν μπορώ δεν να το πιστέψω. Δεν ξέρω για το πολεμικό ναυτικό. Εγώ δεν μπορώ να τους κατηγορήσω. Όχι, δεν αναφέρομαι στο πολεμικό ναυτικό. Όχι, αναφέρομαι όχι, σε πολιτικές δηλώσεις που γίνανε. Κάνουν ό,τι μπορούν, κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν, υπό δύσκολες συνθήκες. Εννοείται. Και δεν μπορούν και να μιλήσουν.
Έτσι. Εμείς απ' έξω ελπίζουμε ότι κάπου θα διαρρεύσουν κάποιοι. Ελπίζουμε. Αλλά δεν είναι σίγουρο. Έτσι. Διότι τους λένε είναι μυστικό να μην το πείτε, τι να μην μπουν. Ότι μπορείς να ακούς την έρευνα, την ακούς από το Ιόνιο, από την Κρήτη, από τη Ρόδο και ότι δεν χρειάζεται καν να έχεις πλοίο δίπλα να ακούς. Αυτό είναι άλλο θέμα. Ναι. Εντάξει. Πάντως δηλαδή, εμάς... Πώς, η κυρία Μπακογιάννη μας είπε πάλι ότι... Εδώ ήθελα να έρθω, κύριε Ζουγανέλη. Δεν ξέρω αν γίνεται ή δεν γίνεται. Ναι, με προλάβατε, με προλάβατε, κύριε Ζουγανέλη, στην κυρία Μπακογιάννη, γιατί προκάλεσε αίσθηση η δήλωσή της. Γιατί για εμάς τους Έλληνες πολίτες, τους απλούς πολίτες, είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε αν τελικά έγιναν ή δεν έγιναν έρευνες. Ναι. Η κυρία Μπακογιάννη, ωστόσο, να την ακούσουμε, θα μου επιτρέψει ένα λεπτάκι, τι ακριβώς ναι, είπε. Παρακαλώ, παρακαλώ. Δεν έχει την ίδια άποψη. Για να ακούσουμε, Σάββα. Παρακαλώ, παρακαλώ. Σχέση με το όρου Τσέις. Εσείς, κυρία Μπακογιάννη, θεωρείτε, όπως ο κύριος Διακόπουλος, ο οποίος απεπέμφθη από τον κύριο Μητσοτάκη, ότι το όρου Τσέις έκανε ή δεν έκανε έρευνες στην ελληνική υφαλοκρηπίδα? Εγώ, κύριε Τζανακόπουλε, για να είμαι τελείως ειλικρινής μαζί σας, δεν ξέρω αν έκανε έρευνες ή όχι. Και δεν ξέρω, δεν είμαι τεχνικός. Υπάρχουν τεχνικοί που λένε ότι με αυτή τη φασαρία σεισμογραφικές έρευνες δεν μπορούν να γίνουν. Υπάρχουν άλλοι που λένε ότι από την ώρα που έβαλε καλώδια κάτι έπιασε. Δεν το ξέρω. Αλλά δεν με ενδιαφέρει και στη φάση αυτή. Μάλιστα, το σημαντικό δεν είναι ότι δεν το ξέρει, γιατί μπορεί να μάθει. Αλλά το δεν με ενδιαφέρει, και να υπενθυμίσουμε, κύριε καθηγητά, ότι για την κυβέρνηση η έναρξη ερευνών αποτελούσε κόκκινη γραμμή. Άρα δηλώσεις του τύπου «δεν με ενδιαφέρει» ανάβουν φωτιές, ρίχνουν λάδι στη φωτιά μάλλον. Πολύ βαθιά το θέμα. Διότι έρευνα στο Καστελόριζο, μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά έγινε και ξανά στο Καστελόριζο από κάτω, όταν ο κύριος Μητσοτάκη, ο κύριος Πρωθυπουργός μετά τη συζύγου του, έκαναν μπάνια στο Μαράθι. Την περίοδο που έκαναν τα μπάνια στο Μαράθι και τον τραβάγαν φωτογραφίες, εγώ έχω αποδείξεις ότι κάνανε έρευνα, το Ρου ξέρεις ή κάποιο άλλο, έκανε έρευνα έξω από το Καστελόριζο μέσα στην ελληνική άωση. Mm-hmm. Και αυτό το βλέπουμε εμείς που ξέρουμε από αυτά, από τον τρόπο που κινείται. Σας υπενθυμίζω ότι είμαι εκείνος ο οποίος έκανα ενώπιον όλων των βουλευτών, όλων των κομμάτων, σε τηλεοπτική εκπομπή την ανάλυση των σεισμικών του πρώτου κοιτάσματος της Ελλάδας από την PGS. Ναι. Δεν έσκασα τυχαία εγώ σήμερα, καταλάβατε. Λοιπόν, ξέρω τι μου γίνεται. Άρα, αυτά που ακούσατε, αυτά είναι τραγικό να ακούς αυτή τη στιγμή και να τους έχεις τους ανθρώπους αυτούς μουγκωμένους, το πολεμικό ναυτικό δηλαδή, και να μην μπορούν να μιλήσουν. Είναι τραγική αυτή η κατάσταση. Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Εγώ θα παρακαλούσα την κυρία Μπακογιάννη να ρωτάει κάποιους ανθρώπους πριν αρχίσει και τα λέει. Όχι για μένα, εγώ δεν ξεγελιέμαι, αλλά υπάρχουν και οι Τούρκοι οι οποίοι όταν συναντιούνται τους λένε δεν μπορείτε να μας διαβάσετε. Αυτό έχει σημασία. Δηλαδή είναι σαν να τους κοροϊδεύουν. Και εμείς είμαστε και εμείς Έλληνες και στεναχωριόμαστε να ακούνε να μας λένε αυτά τα πράγματα. Διότι υπάρχουν επιστήμονες στο εξωτερικό, δεν είμαι μόνο εγώ, υπάρχουν και άλλοι που τα ξέρουν αυτά τα θέματα και όπως και να το κάνουμε, στεναχωριούνται διότι μας κοιτάνε με περίεργο μάτι κάποιοι άνθρωποι. Έτσι. Σου λέει καλά, δεν τους λέτε κι εσείς έτσι, σαν επιστήμονες, δεν τους λέτε μια κουβέντα. Τι κάνετε, ναι, λέτε, το παιδιά, ξεφτιλίζεστε. Ναι. Ξεφτιλίζεστε διεθνώς. Οι Τούρκοι τα ξέρουν. Άρα ποιους κοροϊδεύουν, τον ελληνικό λαό κοροϊδεύουν. Δεν κοροϊδεύουν εμένα. Ούτε κάποιους φίλους μου ή κάποιους άλλους, εν πάση περιπτώσει. Ο ελληνικός λαός όμως είναι πλέον υποψιασμένος, κύριε καθηγητά. Δεν, μόνο την αλήθεια αναζητά πλέον. Εγώ στεναχωρήθηκα πάρα πολύ με αυτό το πράγμα. Πρέπει να σας πω ότι έπαιξα ένα μικρό κόλπο, δηλαδή καθοδήγησα τα πράγματα προς τα καλώδια, γιατί με διαβάζει πολλοί κόσμος. Ναι. Και το έκανα επίτηδες για να δω μέχρι πού μπορούν να φτάσουν. Και έφτασαν στο σημείο να πούν αυτό που είπε η κυρία Μπακογιάννη. Φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Και στο τέλος τους λέω, παιδιά, άκυρο. Δεν βλέπατε, δεν ακούγατε. Ενώ το ζητούμενο ότι... στις αρχές, κύριε καθηγητά, ήταν αυτό. Το αν γίνονται ή όχι έρευνες. Περνάμε σε άλλη φάση τώρα. Δεν μας ενδιαφέρουν οι έρευνες. Δηλαδή... Και εσείς τα ακούτε στο Ιόνιο. Ναι, ναι. Αυτό πάει για... Αυτό πρέπει να... Εκεί νομίζω... Ζητήστε τον κύριο Βελόπουλο. Το παρακαλώ πολύ. Ναι. Έτσι, αν θέλει, αν το βρίσκει χρήσιμο, αν νομίζει ότι να προχωρήσει στη Βουλή. Ναι, ναι. Και χωρίς το όνομά μου, υπάρχουν χιλιάδες επιστήμονες που μπορούν να το επιβεβαιώσουν αυτό το πράγμα. Άμα πάει να δει, υπάρχει επίσης και η περίπτωση της Greenpeace. Δηλαδή, όταν θες να παίξεις πολιτική,
δεν θα παίξεις μόνο με τον Ζουγανέλ επειδή είπε κάτι. Τι έγινε, όχι, ναι, ακριβώς... πήρε θέση, έχει πάρει ναι. θέση, είχαμε κάτι με την Greenpeace, γιατί είναι πολύ σοβαρό ναι. το θέμα, έχει κι άλλες... ξέρουν ότι το πρόβλημα της, με τις φάλαινες, το ξέρουν αυτό το πράγμα. Δεν είναι κάτι καινούριο, έχουν κάνει αγώνες. Καταλάβατε. Ναι. Άρα ναι, λοιπόν ναι. ένας πολιτικός έχει κάποια tools, τα οποία πρέπει να τα ενεργοποιήσει. Ο κύριος Μητσοτάκης δεν ενεργοποιεί τίποτα. Έχει βάλει έναν αντιπλήρχο. Εγώ πραγματικά δεν τον λυπάμαι αυτόν τον άνθρωπο, τον εκτιμώ. Τον εκτιμώ με αυτό που έκανε, αλλά ταυτόχρονα λυπάμαι που δεν μπορεί να, διότι δεν μπορεί να πει δεν άκουγα που βαράγανε. Καταλάβατε, αλλά έχει τη διαταγή και δεν μπορεί να μιλήσει. Αυτό είναι τραγικό πράγμα. Δεμένα τα χέρια. Ναι. Και τα στόματα τα χέρια, μάλλον. Λοιπόν. Και τα στόματα. Είναι τραγικό αυτό το πράγμα. Ναι. Θα ήθελα τώρα, ναι. αν θέλετε κι εσείς, ελπίζω να θέλετε, να προχωρήσουμε. Τα θέματα της ΑΟΣ νομίζω τα στήξαμε την προηγούμενη φορά πάρα πολύ αναλυτικά και όποιοι ακροατές θέλουν να μάθουν για το τι πρέπει να κάνει η Ελλάδα είναι γραμμένο στην προηγούμενη εκπομπή. Έτσι, θέλουμε 12 ναυτικά μίλια χωρικά ύδατα στο Αιγαίο, 12 χαρικά ναυτικά, ώστε πρώτα να γίνει αυτό και μετά οτιδήποτε άλλο, για να μην έχει τη δυνατότητα η Τουρκία να αυξήσει την ΑΟΣ της μέσα στο Αιγαίο. Διότι όταν έχεις 12 ναυτικά μίλια σε όλα τα νησιά, τότε δεν μπορείς να πάρει ΑΟΣ η Τουρκία μέσα στο Αιγαίο. Σημαντική, παίρνει ελάχιστη τύπο, μπορεί να μην πάρει και τίποτα. Μπορούμε και να τα υπολογίσουμε αυτά. Εμένα παίρνει 5 λεφτά, στους ειδικούς παίρνουν 7 μήνες στην Ελλάδα. Αυτά είναι περίεργα πράγματα στο Υπουργείο Εξωτερικών. Δηλαδή είναι άλλη κοροϊδία αυτή. Βγαίνουν και λένε ότι εμείς κάνουμε, λέει, συζητάμε, έχουμε βάλει τις τεχνικές ομάδες και συζητάμε. Τι συζητάτε, ρε παιδιά? Σε λάθος δρόμο είναι οι συζητήσεις, λέτε. Ναι, 7 μήνες με κοροϊδεύουν πάλι. Εμένα με κοροϊδεύουν, γιατί εγώ χαράσω ΑΟΣ. Εγώ δηλαδή, εγώ για πλάκα σχεδιάζω ΑΟΣ. Με καταλαβαίνετε, για πλάκα. Χόμπι. Χόμπι δεν είναι τίποτα. Για μένα δεν είναι τίποτα. Τίποτα απολύτως. Αυτοί λοιπόν επί 7 μήνες προσπαθούσαν να χαράξουν την ΑΟΣ με την Αίγυπτο, 7 μήνες. Τι τον έχετε εκεί τον κύριο Βελόπουλο, μου το μου λέτε? Ο κύριος Βελόπουλος νομίζω ότι πέρα από το να φωνάζει και να τα λέει κάθε μέρα δεν κάνει κάτι άλλο. Εντάξει. Τον πειράζω και τον ξέρει αυτό. Ναι, σκοπτικά το είπατε να φανταστώ αυτό. Ναι, βέβαια. Είναι από τις φωνές που προσπαθούν. Ο κύριος Βελόπουλος είναι εντυμότατος. Είναι εντυμότατος και έχει πολύ μεγάλη αξιοπρέπεια και είναι αξιοπρεπής. Και θα σας πω και κάτι. Θυμόσαστε την προηγούμενη εκπομπή που μου λέγατε, είδαμε αυτή τη φωτογραφία τα The Heart στα νέα. Λέω εντάξει, μου λέει και το όνομά σε πάνω. Λέω εντάξει, πολύ ωραία. Πολύ ωραία ως εκεί. Υπάρχουν όμως άλλοι δημοσιογράφοι οι οποίοι παίρνουν φωτογραφίες από μένα και τις βάζουν στις εφημερίδες τους, τις κυκλοφορούν. Χωρίς... Και δεν με πειράζει αυτό. Σβήνει το όνομα. Αυτό με πειράζει. Είναι η δουλειά σας, ο κόπος σας είναι... Συγγνώμη, θέλω να το ακούσει ο κόσμος αυτό για να καταλάβουν τι σημαίνει αξιοπρέπεια. Εντάξει, ο κύριος Βελόπουλος λοιπόν, χωρίς να του πω τίποτα, επικοινωνεί μαζί μου, όχι τώρα, πριν κάποιους μήνες, έτσι, και μου λέει, κύριε Ζουγανέλη, μπορώ εγώ να χρησιμοποιώ τους χάρτες σας? Του λέω, χρησιμοποιήστε τους, όπως θέλετε. Μπορείτε και να διαφωνείτε με τις απόψεις μου, του λέω. Αλλά όταν χρησιμοποιείτε τους χάρτες μου, βάλτε, λέω, και το όνομά μου, έτσι, για να σου πω, σαν ένα μικρό μπόνους. Αυτός από ευγένεια, λέει, ο Γιώργος ο Ζουγανέλης, ας πούμε. Εγώ δεν έχω ούτε αυτή την απέτηση. Αλλά μην μου σβήνετε το όνομα, ρε παιδιά. Δεν είναι ωραίο. Δεν είναι ωραίο. Χρησιμοποιήστε, μην μου σβήνετε το όνομα. Αυτό είναι η αξιοπρέπεια στον πολιτικό. Αυτή είναι η αξιοπρέπεια στον δημοσιογράφο. Και το λέω αυτό για να το πάρουν και άλλοι μάθημα. Καταλάβατε? Συμφωνώ αυτά. Απόλυτα. Δεν το συζητώ, κύριε Ζουγανέλη. Δεν το συζητώ. Αυτά. Δηλαδή, όποιος. Να είστε καλά και νομίζω ότι όλοι θα πρέπει να ακολουθούν αυτήν την οδό. Εντάξει, εγώ αυτό που είναι το λέω. Το λέω για να μάθει ο κόσμος ότι υπάρχουν άνθρωποι που δεν τα ξέραν αυτά. Να μάθουν, να μάθει ο κόσμος. Μα δεν μπορούμε να βγάζουμε εμείς ειδήσεις στις δικές σας πλάτες χωρίς να αναφέρουμε καν την δουλειά σας. Είπα εγώ για τα νέα τίποτα, είπα εγώ γιατί το βάλανε και είπα τίποτα. Όχι. Ο άλλος που πήγε στην Κρήτη, κάποιος δημοσιογράφος, δεν θα πω το όνομα, εντάξει. Και τι έκανα, αντέγραψε και το θέμα μάλιστα. Και έβαλε και τα ονόματα κάποιων γεωστρατηγικών αναλυτών, όχι από αυτούς που ανέφερα χθες, κάποιον άλλον, εντάξει, τη Δευτέρα, κάποιον άλλον, το λέω για να μην μπερδευτούμε, εντάξει, οι οποίοι είμαι σίγουρος ούτε αυτοί ξέρανε το τι έγινε, χρησιμοποίησε, λες και αυτός ο χάρτης ήταν δικός τους. Και μου λέει, μετά γράψτε μου και ένα θέμα για την εφημερίδα. Συμβαίνουν και αυτά.
Παίρνω το, έχω ένα φίλο, τον Δημήτρη τον Κωνσταντάρα, τον ξέρετε. Βέβαια, ναι. Είναι πολύ γνωστό δημοσιογράφο. Λοιπόν, είναι φίλο μου. Του λέω, ρε Δημήτρη, του λέω, τι είναι αυτά. Μου λέει, ρε Γιώργο, τώρα αφού ξέρει αυτά τα πράγματα, τώρα ασχολείσαι με αυτά, μου λέει. Και με ηρέμησε. Εντάξει, για να ξέρουμε και ποιο με ηρέμησε. Πάνω απ' όλα είναι σεβασμός στην δουλειά σας, στον κόπο χρόνων, κύριε Ζουγανέλη. Ο Δημήτρης Κωνσταντάρας είναι πόσο είναι τόσο χρόνο άνθρωπος, τώρα δημοσιογράφαρα τόσα χρόνια. Mm. Εντάξει, συγγνώμη δηλαδή, αλλά... Όχι, λοιπόν, ήταν σημαντικό και έπρεπε να γίνει αυτή η παρένθεση, να μην τα περνάμε έτσι στα ψηλά αυτά, κύριε Ζουγανέλη, γιατί κάνετε πραγματική θέλουμε... δουλειά. Και πρέπει να βγαίνει προς τα έξω. Όχι για τον Βελόπουλο. Όχι κάνω εγώ. Διότι άμα θέλουν αξιοκρατία, να τα βάζουν, να τα λένε τα πράγματα με το όνομά τους. Η χώρα αυτή χρειάζεται αξιοκρατία. Χρειάζεται ανθρώπους οι οποίοι να έχουν να μην ποτεί. Αυτούς τους ανθρώπους όμως για να τους έχεις, δεν είναι μόνο τα λεφτά που να τους δώσεις. Όχι, δεν είναι και τόσο. Είναι και αυτό το πρόβλημα, αλλά δεν είναι εκεί. Είναι να έχουν και ένα μπόνους. Αλλιώς θα μπαίνει ο κάθε άσχετος στη Βουλή και θα έχουμε αυτά τα πράγματα που ένας μιλάει και ο άλλος δεν καταλαβαίνει. Βαρεθήκαμε από γεμάτες καρέκλες στο κοινοβούλιο, αλλά ουσιαστικά να είναι άδειες. Θέλουμε πιο δυνατές φωνές. Νομίζω ότι ρίξαμε. Ήταν το θέμα ότι ακούγαμε από το Ιόνιο. Πάμε να αναμφισβήτητο αυτό, κύριε Ζουγανέλη. Πάμε να ρίξουμε μερικές άλλες βόμβες τώρα, οι οποίες θα έχουν ενδιαφέρον και αφορούν τα εμβόλια. Να πάμε στα εμβόλια. Πριν πάμε στα εμβόλια. Σκληρό θέμα αυτό. Ναι, πριν πάμε σε αυτό, γιατί εννοείται πως θα πάμε. Έχουμε λίγο χρόνο και μετά θα έχουμε πάμε χρόνο προστασία. μέχρι παραπέντε θα πάμε μαζί, κύριε Ζουγανέλη. Έχετε πάρα γιατί πολλά. Έχουμε δύο χρόνο. Σελίδες. Είναι δύο σελίδες πρέπει να σας πω. Ναι. Θα ήθελα απλά ένα σχόλιο όσον αφορά την ιστορία με τους Ρώσους. Παίχτηκε έτσι ένα παιχνίδι πάλι με τις Ναύτεξ. Θα ήθελα, είναι σημαντικό να έχω την άποψή σας γι' αυτό. Δεν θα επαναλάβω αυτά που είπατε εσείς. Τα άκουσα. Ναι. Για μένα το πρόβλημα της είναι η θέση που θα έπαιρναν οι Ρώσοι στο συγκεκριμένο σημείο. Διότι αν γινόταν ένα μαρκάρισμα των Τούρκων πάνω στο Καστελόριζο, τότε οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις θα είχαν μεγάλες δυσκολία να πλησιάσουν το συγκεκριμένο σημείο, διότι θα τους βλέπαν οι Ρώσοι. Αυτοί τους βλέπουν και από μακριά, θα τους βλέπουν καλύτερα. Ναι. Θα έχουν ισχύ πάνω τους, θα έπρεπε να είχαν δηλαδή, και δεν ξέρεις τη στάση των Ρώσων σε αυτή την περίπτωση. Δεν μιλάω αυτή τη στιγμή θετικά ή αρνητικά, διότι αυτή τη στιγμή παίζονται πάρα πολλά μέσα στη Μεσόγειο και δεν ξέρει κανένας πού θα ξεκινήσει και πού θα καταλήξει. Έτσι. Ωραία. Εγώ προσωπικά βλέπω, κατά τη γνώμη μου, βλέπω ότι θα έχουμε το Κουρδιστάν, χρειάζεται στην περιοχή αυτή, πιστεύω ότι χρειάζεται, έχουμε μία εθνοκάθαρση, πώς το λένε, εθνοκάθαρση, έτσι, όπως είχαν οι Εβραίοι, έχουμε και με αυτούς, όχι σε τέτοιο βαθμό, αλλά έχουν και με αυτούς αυτό το πρόβλημα. Τους καθαρίζουν συνέχεια, τους έχουν κάνει κοιμά αυτούς τους ανθρώπους οι Τούρκοι, και όχι... Κάποιοι έχουν ενδιαφέρον, κάποιοι δεν έχουν. Ο κύριος Τραμπ τα παράτησε. Τα παράτησε ο κύριος Τραμπ. Έτσι άλλαξε πολιτική. Αλλά εάν στεκόταν αυτή η στάση των Ρώσων στο σημείο αυτό, τότε θα είχαμε άλλα πράγματα. Δηλαδή πιστεύω ότι μπορεί να θα έβγαινε και το Ισραήλ προς τα έξω. Αυτή είναι η εκτίμησή μου. Mm-hmm. Εντάξει. Θα έβγαινε και το Ισραήλ αναγκαστικά προς τα έξω και θα γινόταν πολύ μεγάλο μπέρδεμα. Ναι, πριν κλείσουμε το κεφάλαιο ελληνοτουρκικά, ναι, ποια είναι η αίσθηση, τι θεωρείτε ότι πρέπει να περιμένουμε τα επόμενα 24 ώρα, κύριε καθηγητά? Εγώ μία φορά έχω κάνει πρόβλεψη, όταν έγινε στα 7 χρόνια που γράφω ένα ιστολόγιο, έτσι που και που γράφω, στα 7 χρόνια έχω κάνει μία μόνο πρόβλεψη, την περίπτωση της Αιγύπτου με τη Λιβύη. Ναι. Και έγινε. Μαζευτήκαν οι δυνάμεις, είδαμε τις φωτογραφίες, ήταν έτοιμοι να αρπαχτούν. Οπότε είμαστε όλοι. Θέλω να πω ότι δεν ανήκω σε αυτούς που θα βγουν και θα πούνε κάτι. Εγώ αυτή τη στιγμή, όπως είναι αυτή τη στιγμή τα πράγματα, παρόλο που όλοι πιστεύουν ότι θα αρπαχτούν με την Τουρκία, εγώ δεν βλέπω τίποτα. Βλέπετε αποκλιμάκωση δηλαδή? Που σημαίνει τι όμως, πώς θα φτάσουμε? Εγώ βλέπω ότι τα πράγματα θα εξαρτηθούν από το αν θα κάνει οριοθέτηση ΑΟΖ ο κύριος Μητσοτάκης με την Κύπρο, που δεν πιστεύω ότι θα το κάνει. Οπότε θα ξέρουμε ότι θα τραγουδάμε όλοι. Εντάξει, και επίσης δεν πιστεύω ότι θα προχωρήσει να κάνει τα 12 ναυτικά μίλια. Αυτό τι σημαίνει? Θα στριμωχθεί τόσο πολύ που θα οδηγηθεί σε παρέτηση. Εντάξει. Α, βλέπετε μέχρι και παρέτησή του. Ναι, βλέπω ότι θα οδηγηθεί σε εκλογές, διότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο.
Δεν μπορεί. Αδιέξοδο. Είναι στριμωγμένος. Έχει εκείνη την αναφορά με τον πατέρα του, όπου ξέρουμε ότι ήθελε τα 6 ναυτικά μίλια. Υπάρχουν οι αναφορές πολλών, οι οποίοι έχουν πει ότι, όχι εμένα και πολλών άλλων, ότι το έδαφος είναι ενιαίο. Επομένως, άμα βάλεις 12 ναυτικά μίλια στο, πώς το λένε, στο Ιόνιο, υπονοείς ότι θα βάλεις παντού. Έτσι δεν μπορείς να βάλεις αλλού 12, αλλού 6. Θα γελάει ο κόσμος. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει όμως ο Μητσοτάκης. Τι θα κάνει τότε? Τι θα κάνει? Θα πει το κάνω? Θα πάει και θα πει κάνω 12? Αποκλείεται. Άρα αυτό που θέλουν να κάνουν στη χειρότερη για μας τους Έλληνες περίπτωση είναι να γίνει αυτό που λέει η κυρία Μπακογιάννη και ο κύριος Ρουζάκης. Δηλαδή να πάνε την ΑΟΣ στη Χάγη, προσέξτε, χωρίς να έχουν οριοθετήσει τα 12 ναυτικά μίλια. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Αυτό σημαίνει ότι πρώτα θα χτεροριθαρίσουν ΑΟΣ και μετά, εγώ λέω πρώτα, τα 12 ναυτικά μίλια που δεν χρειαζόμαστε τη γνώμη της Τουρκίας και αφήστε τη να μας απειλεί, εντάξει, και μετά θα κάνουμε την οριοθέτηση της ΑΟΣ, διότι εκεί δεν θα έχει πρόβλημα. Δεν μπορεί δηλαδή η ΑΟΣ της Τουρκίας να πάει να καλύψει τα χωρικά ύδατα των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου. Αυτό είναι το ένα σημείο. Το δεύτερο σημείο, και εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό και ευτυχώς που το βάλατε πάλι, είναι το θέμα του ΝΑΤΟ, το οποίο ανέφερα την προηγούμενη φορά. Mm-hmm. Το ΝΑΤΟ, όταν πας να μπεις στο ΝΑΤΟ, καταθέτεις κάποιο χάρτη. Η Τουρκία έχει αποδεχτεί το χάρτη και των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου. Και, και η Ελλάδα έχει αποδεχτεί το χάρτη της Τουρκίας. Άρα εδώ έχουμε ένα πρόβλημα. Διότι το ΝΑΤΟ σε κάποιο άρθρο, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή, θα ρωτήσετε κάποιους άλλους, μαζεύετε και άλλους εκεί πέρα πολύ καλούς, οι οποίες θα σας πούνε ότι το ΝΑΤΟ υποχρεούται να προασπίσει το έδαφος της κάθε χώρας. Γι' αυτό το λόγο τι έγινε. Εμφανίστηκε το ΝΑΤΟ με δύο μορφές. Η μεν Γαλλία ήρθε και στήριξε εμάς που είμαστε και οι πιο αδύνατοι και θα μας δώσει όπλα. Το δε ΝΑΤΟ, οι δύο Αμερικανοί υποστήριξαν την Τουρκία. Αυτό συνέβη χτες. Αυτό που λέγαμε δηλαδή τη Δευτέρα, σαν πειραματικό αποτέλεσμα, ήταν αυτό που συνέβη. Αυτό έγινε. Αυτό έγινε. Δηλαδή πήγε ο ένας με τον άλλον, για να μην πλακωθούν. Μοιράστηκαν, ναι. Ναι, μοιραστήκαν. Αυτό συνέβη. Μάλιστα. Σε κάθε περίπτωση πάντως θα κρατήσει. Έχουμε ακόμη. Έχει δρόμο ακόμα. Αλλά προς το παρόν δεν βλέπω κάτι. Έχουμε χιλιόμετρα να διανύσουμε. Ναι. Ναι, έχει χιλιόμετρα να διανύσουμε και πιστεύω ότι δεν θα πάμε. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα υπάρξει πόλεμος. Ακούω πολλούς που λένε έτσι το ΑΒ. Εγώ δεν πιστεύω. Δεν πιστεύω, διότι τότε θα διαλυθεί το ΝΑΤΟ. Το δηλαδή, θέμα είναι να μην υπάρξει πόλεμος, αλλά να γίνει ανέμακτα αυτό. Και εννοώ να μην υποχωρήσουμε, να μην φτάσουμε σε σημείο να παραχωρήσουμε. Ότι για να πάρει νησιά του Ανατολικού Αιγαίου η Τουρκία θα πρέπει να βγει από το ΝΑΤΟ. Αυτό είναι την πλάκα. Αυτό είναι το καινούργιο που λέμε αυτή τη στιγμή, έτσι. Ξεκάθαρα. Να βγει από το ΝΑΤΟ. Βέβαια. Δεν μπορείς να πάρει να επιτεθεί στο έδαφος. Και εκεί αρχίζουν τα ωραία μπλεξίματα. Και αρχίζουν τα πολύ ωραία μπλεξίματα. Εκεί είναι πολύ ωραία τα. Θα γίνουμε πολλά ωραία. Θα δούμε πολλά επεισόδια. Έχουμε πολλά δηλαδή μπροστά μας. Δεν θα τελειώσει έτσι. Δεν το βλέπετε να τελειώνει τόσο απλά. Όχι, θα κρατήσει, θα έχει διάρκεια. Και στο βάθος βλέπετε εκλογές και παραιτήσεις. Ναι, εκλογές και παραιτήσεις, διότι αλλιώς δεν μπορεί να το βγάλει. Χρειάζεται. Είναι τόσο πολύπλοκα τα πράγματα αυτή τη στιγμή στη χώρα. Έχεις το ενεργειακό. Δεν είναι το ενεργειακό, το οποίο όσοι μιλάνε για γεωστρατηγική δεν ξέρουν τα ενεργειακά θέματα. Έχεις το ενεργειακό που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να σου πω ένα παράδειγμα. Υπάρχει στους φούρνους ένα κοίτασμα. Mm-hmm. Εντάξει, πώς θα το συνεκμεταλλευτείς? Δεν ξέρει ο γεωστρατηγικός να σου πει. Καταλάβατε. Εκεί γίνονται άλλα πράγματα. Εκεί είναι άλλο κεφάλαιο, λέτε. Θα το πούμε άλλη φορά. Ένα κεφάλαιο εδώ, ένα κεφάλαιο εκεί. Πολλά τα προβλήματα όμως. Ότι ή θα λύσεις το πρόβλημα γρήγορα, θα μπορείς να λύσεις το πρόβλημα γρήγορα, ή θα κάθεσαι και θα λες 3 μήνες να συζητήσουμε αυτό, 4 μήνες να συζητήσουμε αυτό, και φτάσαμε 50 χρόνια και δεν μπορούσαμε να λύσουμε το θέμα της Κύπρου. Ναι. Αυτό έχει συμβεί. Λοιπόν, έχει και κάποια δίκαια δηλαδή η Τουρκία, έτσι. Ναι. Λοιπόν, τελικά έχετε δίκιο ότι ο χρόνος περνάει πολύ γρήγορα. Ναι. Τώρα συνειδητοποιώ ότι είναι, ναι, είναι 46, 10 και 46. Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε την επόμενη βόμβα, κύριε καθηγητά. Είμαστε έτοιμοι. Τα είπαμε πιο αργά και ίσως να είναι και καλύτερα. Ναι, ναι. Είναι κατανοητά. Γίνονται πιο κατανοητά. Γίνονται πιο κατανοητά, γιατί την άλλη φορά είπαμε πολλά και δεν ξέρω. Αυτό είναι το ζητούμενο. Λοιπόν, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε στα εμβόλια. Αυτά τα οποία θα σας πω σήμερα
Είναι απόψεις και άλλων επιστημόνων, δεν είναι μόνο δικές μου. Εγώ θα προσθέσω μία μόνο, κάτι πάρα πολύ σημαντικό και θα σας το πω ακριβώς ποιο είναι. Δηλαδή, δεν είναι απλή συνωμοσιολογία αυτά που θα σας πω. Είναι πράγματα τα οποία αναφέρονται σε συνέδρια μέσα στην Ιαπωνία. Τα οποία παρακολουθείτε. Τα οποία παρακολουθούμε. Έχω και φίλους που με ενημερώνουν γιατί κάνω ένα project σε επιδημιολογία κλπ. Έτσι, κάνω διάφορα project, έχω και ένα επιδημιολογία. Λοιπόν, οπότε βασίζονται σε στοιχεία όλα όσα θα ακούσουμε. Μπράβο, λέω. Δεν είναι απλά τα είπε κάποιος, ναι, και τα είπε αυτό. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, προσέξτε λοιπόν τι θα πούμε. Mm. Λοιπόν, στην παρασκευή των εμβολίων χρησιμοποιούνται νέες τεχνολογίες. Και αυτό αφορά και την Pfizer και την AstraZeneca, οι οποίες χρησιμοποιούν τεχνολογίες που χρησιμοποιούν γενετικές πληροφορίες του ιού. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Ενδέχεται, προσέξτε, να εμφανιστούν σοβαρές παρενέργειες. Τώρα ξέρω τι θα πείτε. Τώρα μπορείτε να κάνετε ένα σχόλιο. Περιμένω. Οι ακροατές έχουν ακούσει πως η Ζενέκα έχει πει για 4 χρόνια ότι δεν δέχεται να πληρώσει τίποτα για τις παρενέργειες. Συνεχίζω. Πρέπει λοιπόν να υπάρχει ένα δικαίωμα άρνησης στον εμβολιασμό. Εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε νόμο που λέει δεν επιτρέπεται. Στην Ιαπωνία δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Εντάξει, καλό είναι λοιπόν, χρειάζεται στην Ιαπωνία. Στην Ιαπωνία τι ισχύει, κύριε καθηγητά? Δεν υπάρχει, απαγορεύεται να, άμα δεν θέλεις να κάνεις το εμβόλιο, δεν το κάνεις. Mm-hmm. Έτσι, ποιος θα σε βάλει με το ζόρι? Εδώ η μάσκα δεν είναι υποχρεωτική. Απλά υπάρχει ένας εσωτερικός κανονισμός στα σχολεία. Η μάσκα προαιρετική είναι λοιπόν. Θα τα πούμε αργότερα. Στον δρόμο η προαιρετική, θα τα πούμε αργότερα, αν προλάβουμε. Λοιπόν, ναι, ελπίζω. Η πιθανότητα ιδανικού εμβολίου δεν είναι εγγυημένη. Εμβόλιο με ισόβια ανοσία από αναπνευστικούς ιούς δεν υπάρχει, όπως η γρήπη. Νομίζω ότι εδώ σας μαθαίνω μία καινούριο όρο που λέμε αναπνευστικός ιός. Νομίζω δεν έχει ακουστεί στην Ελλάδα. Ναι, σκέφτομαι τώρα. Υπάρχουν αναπνευστικοί, ναι. Λοιπόν, επίσης μπορεί να έχουμε παρενέργειες σε εγγύους. Στην Ιαπωνία υπάρχει γενικά αβεβαιότητα σχετικά με την ύπαρξη ιδανικού εμβολίου. Η κυβέρνηση της Ιαπωνίας αναμένεται να, προσέξτε αυτό είναι ωραίο, αναμένεται να αναπτύξει ένα νόμο που θα καλύψει τα δικαστικά έξοδα και την αποζημίωση των δικαστικών από τις εταιρείες με νόμο και ακόμα και θα υπάρξει και νόμος για την ανακούφιση των θυμάτων. Α, μάλιστα. Είναι ωραία. Πολύ σοβαρά αυτά, αυτά που μας λέτε. Αυτά σημειώστε τα αυτά και θα τα αναλύσετε. Αυτά είναι λοιπόν, πολύ σοβαρά, κύριε καθηγητά. Πάμε σε ένα άλλο. Έχουμε το εμβόλιο για υγειονομικούς. Το εμβόλιο θα γίνει σε υγειονομικούς, σε ηλικιωμένους πρώτα και υποκείμενα νοσήματα. Αυτό γιατί το κάνουμε? Διότι εκεί έχουμε, όπως σας είπα την προηγούμενη φορά, και έχουμε τα περισσότερα προβλήματα. Μεγαλύτερο τους περισσότερους κίνδυνο, θανάτους. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ να κλείσω τους νέους μέσα στο σπίτι, όπως κάνει στην Ελλάδα ο κύριος Τσιόδρας. Mm-hmm. Βέβαια εκεί, θα την πω την κακία μου, είστε Γιουνανιστάν. Εντάξει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γιατί το λέτε αυτό, κύριε καθηγητή? Μα τι να κάνω. Μα περνάτε τόσα. Πήγε στη Μύκονο και έκλεισε όλα τα μαγαζιά. Πήγε στη Χαλκιδική που λέτε και σε όλα τα μαγαζιά. Τα νέα μας με την οικονομία τα είδατε πώς πάνε. Ναι, υπέροχα. Ναι. Λοιπόν, πάμε στην. Και θα έχει και άλλο συνέχεια. Ναι. Λοιπόν, τα εμβόλια για ηλαρά και ανεμοβλογιά έχουν ανοσία ζωής. Ενώ οι αναπνευστικοί ιοί, όπως η γρήπη και ο κορονοβάιρους, δεν έχουν ισόβια ανοσία. Η γρήπη, εντωμεταξύ, έχει περιορισμένη επίδραση. Και επίσης έχει και, δηλαδή το εμβόλιο της γρήπης έχει περιορισμένη επίδραση. Ενώ το επίσης έχουν, αυτό είναι από σημειώσεις μου, γι' αυτό τα λέω έτσι. Ναι, κατάλαβα. Και το εμβόλιο της γρήπης επίσης έχει μείωση της σοβαρότητας. Δηλαδή, αν είσαι τόσο άρρωστος και βάζεις πέσει ο πύρος, το μειώνει. Αυτό είναι η δράση του εμβολίου, της γρίπης. Εντάξει. Ναι. Στο κοροναϊό, ο οποίος είναι αναπνευστικός, αυτός τον εμφανίζεται τις πνευμονικές κυψελίδες. Προσέξτε, αυτό είναι ωραίο. Αλλά όχι στο αίμα, τα αντισώματα. Έτσι, μικρές, δηλαδή έχει τα αντισώματα. Δεν εμφανίζεται στο αίμα. Ναι, όχι, ναι. Τα αντισώματα. Ναι, αντισώματα, για τα αντισώματα. Κυρίως στο πνεύμα. Ναι. Στον πνεύμονα. Ναι. Ενώ τα άλλα. Και τον κοροναϊό και τη. Εμφανίζεται κυρίως τα αντισώματα στον πνεύμονα. Ναι. Ενώ υπάρχουν οι άλλες ασθένειες που ανέφερα προηγουμένως, ναι, οι οποίες εμφανίζονται στο αίμα. Mm-hmm. Τι πάει να πει αυτό? Ότι έχει. Τι συμβαίνει αυτό? Ότι υπάρχουν επειδή αναπτύσσεται στον πνεύμονα, υπάρχουν μικρές ευκαιρίες να έρθει σε επαφή με τα κύτταρα του ανοσιοποιητικού συστήματος
και τα αντισώματα είναι δύσκολο να αναπαραχθούν. Άμα διαβάσετε πώς δουλεύει το ανοσοποιητικό σύστημα, είναι πάρα πολύ ωραίες σελίδες, εντάξει, θα δείτε ότι είναι, τα αντισώματα παράγονται σε διάφορα σημεία. Επειδή όμως αυτός ο αιός δημιουργείται στο πνεύμα, δεν έρχεται σε επαφή, άρα δεν δημιουργούνται τα αντισώματα. Μάλιστα. Ενίσχυση λοιπόν της λίμαξης που εξαρτάται από τη σώμα. Ένας καθηγητής πριν λίγο καιρό, και κάποιοι τον βγάλανε και λίγο παλαγό, δεν το ξέρω το όνομά του, το επιτέθηκαν πάντως, μίλησε ότι μπορεί να ενισχυθεί η λίμωξη Έλληνας. Για Έλληνα ενίσχυση μιλάτε, ναι, αυτό θα ρωτούσαν, ναι. Έγινε ενίσχυση της λίμωξης που εξαρτάται από αντισώματα, τα οποία προκαλούνται από τον εμβολιασμό, ο οποίος μπορεί να προκαλέσει μεγάλες επιπλοκές μάλιστα. Αυτό το φαινόμενο λέγεται ADE. Α, το λάθος του ποιο είναι, ότι δεν ανέφερε πώς λεγόταν το ADE, διότι αν έλεγε ADE, πιθανόν όλοι να καταλαβαίνανε. Αλλά δεν ανέφερε, δηλαδή το είπε με λόγια ο άνθρωπος. Και κάποιοι του επιτεθήκανε. Και λέω, εγώ δεν βρίσκω κανένα πρόβλημα σε αυτά που λέει. Αυτός μιλάει για το ADE. Δυστυχώς δεν θυμάμαι το όνομά του. Ναι. Μπορεί να είναι και Θεσσαλονικός ή από τη Θράκη, κάπου από εκεί πρέπει να είναι. Επιπλοκές λοιπόν, έτσι. Συμπέρασμα λοιπόν, μην περιμένουμε πολλά από τα εμβόλια. Εντάξει. Ναι, τώρα γιατί φαίνεται πως όχι μόνο εμείς, αλλά πολλοί έχουν αναποθέσει ελπίδες τους εκεί, στο εμβόλιο. Ακριβώς. Πάμε σε οικονομικά θέματα. Το τέλος του κορονοϊού με εμβόλια είναι μια ψευδαίσθηση. Αυτά λέγονται σε συνέδρια και σε παρουσιάσεις στην Ιαπωνία. Έτσι, από κεντρικούς ομιλητές. Δηλαδή δεν μιλάει ο κάθε τύπος. Στα οποία συνέδρια λαμβάνουν μέρος επιστήμονες, όχι συνωμοσιολόγοι. Όχι, ναι, είναι επιστήμονες και μάλιστα όχι κορυφαίοι, διευθυντές. Διευθυντές Ινστιτούτων τα λένε αυτά. Λοιπόν, δεν θα εξαφανιστεί ο ιός δηλαδή με τα εμβόλια. Ο Ντόναλντ Τραμπ τώρα, ο οποίος λέει, θα είναι τυχερός, λένε αυτοί, δηλαδή μιλάμε ας πούμε στο συνέδριο, θα είναι τυχερός να τρέξει τις εκλογές πριν την αποτυχία των εμβολίων. Διότι δηλαδή θα υπάρξουν εμβόλια και μετά ο κόσμος θα καταλάβει ότι δεν θα πετύχουν. Έτσι, αυτό τι σημαίνει. Πόσο χρονικό διάστημα θα πάρει όλο αυτό, κύριε καθηγητά? Αυτή η ιστορία θα πιστεύω ότι γύρω στο τρίμηνο. Μέχρι να αποδειχθεί δηλαδή ότι είναι αναποτελεσματικό. Θα το συνειδητοποιήσουν και σας εξήγησα. Δηλαδή τρίμηνο. Η συζήτηση όλη για τα εμβόλια βασίζεται σε αρχές. Mm-hmm. Καταλάβατε, βασίζεται σε κάποιες αρχές. Άρα του συμφέρει να το τραβήξουν, να το τρενάρουν λίγο. Ναι. Εν τω μεταξύ θα έχουμε κατάρρευση της παγκόσμιας οικονομίας όταν τους βάζεις όλους μέσα στα σπίτια. Και αν προσέξατε και τον κύριο Μητσοτάκη, είπε ότι εμείς έχουμε κρατήσει προμήθειες. Τώρα τελευταία το είπε. Δεν το είπε τυχαία αυτό το πράγμα. Έχει το λόγο του που το είπε. Εντάξει. Ήδη καταραίει η οικονομία. Και αυτό δηλαδή, Ζουγανέλη. Η κατάρρευση παγκόσμιας οικονομίας θα οδηγήσει σε πτώση μετοχών. Έτσι. Οι μολυσματικές ασθένειες, έχω μια τελευταία αυτή. Οι μολυσματικές ασθένειες, οι μολυσματικές ασθένειες όπως ας πούμε η ισπανική γρήπη και η νέα γρήπη, έτσι, αυτές δεν εξαφανίστηκαν από φάρμακα και εμβόλια, παρακαλώ. Αλλά, έτσι, ναι. Εξαφανιστήκανε επειδή τις αφήσανε να εξασθενήσουν. Αυτό που έλεγα εγώ την προηγούμενη φορά. Εντάξει. Και θα κλείσω το κομμάτι αυτό λέγοντας το εξής, ότι το εμβόλιο, εάν έχεις πρόβλημα, να, θέλω 3 λεπτά. Έχετε 3 λεπτά, ναι. Εντάξει, το εμβόλιο, εάν το εφαρμόσεις, μπορείς να έχεις 2 πράγματα. Το ένα είναι να σε βοηθήσει να κατέβει η καμπύλη που δείχνει, να κατέβει η καμπύλη αυτών που είναι ασθενής, σε πάση περιπτώσει, που είναι ενεργοί ασθενείς, ναι. Να κατέβει, ώστε να μην έχεις πρόβλημα στα νοσοκομεία, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να καθυστερήσει και εκείνη την περιβόητη ισορροπία που θα εξασθανεί στον ιό. Αυτή είναι η δική μου εκτίμηση. Εντάξει, και αυτό ακούγεται για πρώτη φορά. Μπορεί λοιπόν να εξασθενείς, να μην αφήσει τον ιό να εξασθενήσει παρουσία εμβολίου. Να μας το κάνετε λίγο, να μας το αναλύσετε λιγάκι αυτό. Σε 2 λεπτά. Ναι, αυτό είναι... δηλαδή είναι σαν να εμποδίζει μέσα τον οργανισμό, ναι. Το σώ, τον ξενιστή, να αποκαταστήσει, να εμποδίσει τον ιό, να αποκαταστήσει εκείνες τις ισορροπίες που χρειάζεται, ναι. Ώστε σιγά σιγά να συνηθίσει στον οργανισμό. Το εμβόλιο έρχεται και τον εμποδίζει. Του λέει μην πας προς τα εκεί, μην πας προς τα εδώ. Αυτή είναι η γενική έννοια. Ναι, κατάλαβα. Ναι, περίπου, ναι, έτσι. Ναι. Λοιπόν, επομένως, εμείς περιμένουμε, ψάχνουμε για προμήθειες για το χειμώνα που είπε ο κ. Μητσοτάκης.
Χρειαζόμαστε προφυλάξεις. Και θα κλείσω με τις προφυλάξεις, διότι δεν προλαβαίνουμε τίποτα παραπάνω. Εντάξει. Επειδή είναι πνευμονικός ιός, θα έλεγα ότι θα έπρεπε να υπάρχουν συσκευές ECMO στην Ελλάδα, οι οποίες δεν υπάρχουν. Εδώ στην Ιαπωνία, ναι, και στην Κίνα και σε άλλα μέρη του κόσμου και στην Αγγλία έχουν αυτές τις συσκευές, οι οποίες χρησιμοποιούνται σε πολύ άρρωστους ασθενείς. Τι κάνουν αυτές τις συσκευές? Βγάζουν εκτός τον πνεύμονα και λειτουργούν την καρδιά με αυτή τη συσκευή χοντρικά. Αυτό είναι μια πάρα πολύ χρήσιμη συσκευή. Την έχω αναφέρει πάρα πολύ καιρό. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Από ό,τι την έχω ακούσει πουθενά. Άρα δεν υπάρχει. Ναι. Έτσι. Μήπως κοστίζουν, είναι ακριβές? Όχι, δεν νομίζω ότι είναι. Άμα τις πάρουν από την Κίνα. Ας την πάρουν από την Κίνα. Χρειάζεται όμως μια εκπαίδευση από τους γιατρούς. Έτσι, πρέπει να εκπαιδευτούν σε αυτή τη συσκευή. Έτσι. Και αυτοί που έχουν στις βαριές καταστάσεις εδώ στην Ιαπωνία και σώνουν ζωές είναι ECMO. Γι' αυτό έχουμε και τα λιγότερα θύματα. Δεν είναι μυστικό δηλαδή. Δεν τις έχουμε ανάγκη αυτές τις συσκευές, κύριε καθηγητά. Έχουμε μάσκες εμείς. Τι να συζητάμε τώρα. Οι μάσκες, όσον αφορά τις μάσκες, για να κλείσουμε με τις μάσκες, αυτό θα είναι και το τελευταίο. Στην Ιαπωνία, όπως σας είπα την προηγούμενη φορά, τις φεράμε εδώ και 50 χρόνια. Εντάξει, δεν κλειδεύσα τις μάσκες. Αλλά υπάρχουν μάσκες ποιότητας. Αλλά είπατε προϋποθέσεις, όχι. Υπάρχουν και προϋποθέσεις. Επίσης, όταν χρησιμοποιείς τη μάσκα, εμείς στην Ιαπωνία στο σχολείο δεν έχουμε social distancing. Δεν έχουμε. Και πρέπει να πω σε αυτό το σημείο ότι 24 χρονών χρησιμοποιώ στοχαστικά μοντέλα από 24 χρονών. Έτσι. Τα έχω δουλέψει τα στοχαστικά μοντέλα 24 χρονών. Όταν κάποιοι καθηγητές ήταν στο λύκειο. Εγώ τα χρησιμοποιούσα. Δεν είμαι κανένας νεαρός, είμαι 60 χρονών. Ναι, χρόνια. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, ναι. Εγώ δέχομαι το αποτέλεσμα μιας μέτρησης. Έτσι με στοχαστικό μοντέλο, το δέχομαι το αποτέλεσμα. Δεν λέω ότι είναι λάθος, αλλά λέω ότι αυτό που πρέπει να κάνετε είναι θα αφήσετε τα παιδιά να πάνε κανονικά στο σχολείο, χωρίς να αυτό θα πλέουν τα χέρια τους στην είσοδο, θα έχουν ένα θερμομετρητή να τα τσεκάρει, στα διαλύματα θα φοράνε τις μάσκες κανονικά, ναι. Οι μάσκες θα είναι καλής ποιότητας. Συγγνώμη, και στα διαλύματα, ναι, και μέσα στις αίθουσες της τάξης. Και μέσα, ναι, και έξω, όλη την ημέρα. Και μέσα και έξω, ναι, ναι. Πόσο κάνουν, ξέρετε πόσο κάνουν. Εμείς τα παιδιά ξεκινάνε εδώ πέρα, εσείς είστε, δεν είσαστε και δεν δουλεύουν και τόσο πολύ. Εδώ τα παιδιά ξεκινάνε 8 η ώρα και φεύγουν στις 6 από το σχολείο. 5.30 ώρα. Εντάξει, σε εμάς μπορεί να φεύγουν 4 τώρα, ανάλογο στο σχολείο. Ναι, αλλά πάνε σχολείο. Ξεκινάνε 10. Και τις, ναι. Εντάξει, αυτή είναι η ιδέα. Λοιπόν, τέλος πάντων, υπάρχουν μάσκες, ας αλλάξουν και μια μάσκα, δεν είναι κακό. Ναι. Το θέμα, εντάξει, είναι ότι είμαστε σε λάθος δρόμο με τις μάσκες. Είναι όλα σε λάθος δρόμο. Είναι όλα σε δράσος δρόμος και αυτά που λέει ο κύριος Τσιόδρας, θα με συγχωρήσει πολύ. Να έχετε τις ενστάσεις σας, τις οποίες... Πάρα πολλές ενστάσεις. Δεν θα αργήσουμε να τα ξαναπούμε, κύριε καθηγητά, εδώ είμαστε. Είδατε πόσο η τεχνολογία, πόσο μας βοηθάει. Πόσο μικραίνει τις αποστάσεις η τεχνολογία, οπότε θα τα ξαναπούμε. Αυτή τη φορά θα είπαμε καλύτερα. Και την επόμενη φορά και την τρίτη φορά. Όχι, ακόμη καλύτερα. Πολύ. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Μακάρι και να είχαμε, εγώ, δεν έχουμε κύλησε έτσι σαν νερό η μία ώρα. Να είστε καλά, κύριε καθηγητά, καλή δύναμη.